Χαίρετε, είμαι ο Άλεξ και ασχολούμαι με το software engineering και με την αρχιτεκτονική λογισμικού τα τελευταία χρόνια. Είμαι ε, remote περίπου 6 χρόνια, από το 2018, αρκετά πριν τον COVID δηλαδή, και είναι κάτι που ήθελα να κάνω από την αρχή της καριέρας μας. Το καλό της remote δουλειάς είναι περισσότερο ότι γλιτώνεις πολύ χρόνο στο commuting, αν και πάρα πολλοί που δουλεύουν remote εν τέλει καταλήγουν να νοικιάζουν γραφεία ή χώρους με φίλους ή να πηγαίνουν σε co-working spaces, που πάλι έχει ένα μικρό commuting. Αυτό που κάνει περισσότερο είναι ότι σε βοηθάει να δουλέψεις εκτός της χώρας διαμονής σου, που δημιουργεί τρομερές ευκαιρίες. Μπορεί δηλαδή να δουλεύεις για Αμερική, μπορεί να δουλεύεις για Φιλανδία, όπως κάνω εγώ, Νότια Αφρική, οπουδήποτε στον κόσμο. Και οι απολαυές σου να είναι εξίσου καλές και η εμπειρία σου, τα πράγματα που μαθαίνεις, τα challenges που έχεις. Προτείνω το remote για να ξεκινήσει κάποιος και ο τρόπος για να το κάνει, κάποιος που ενδιαφέρεται να κάνει remote δουλειά, θα ήταν, σύμφωνα με τη δική μου γνώμη και εμπειρία, να προσπαθήσει να διαλέξει ένα skill που τον ενδιαφέρει, που συνήθως μπορεί να είναι, αν σε ενδιαφέρει το development, το design, social media, μεταφράσεις, ίσως e-commerce management. Όλα αυτά είναι σύγχρονες δουλειές που πολύ συχνά είναι remote ή μπορεί να γίνουν remote μετά από λίγο καιρό, όταν θα έχεις πλέον μια εμπειρία. Δηλαδή, αν κάποιος ενδιαφέρει για το design αυτή τη στιγμή, μπορεί να μέσω του AI, μέσω του chat, ας πούμε, της GPT, να ζητήσει ένα study plan, να του ζητήσει να μάθει για typography, για coloring, για διάφορες μεθόδους, σαν τη θεωρία, ας πούμε, του graphical design ή του coding. Και μετά από εκεί και πέρα να κάνει focus σε κάποιο εργαλείο, θα έλεγα, που είναι μοντέρνο και σύγχρονο. Σίγουρα μπορείς να μάθεις περισσότερα μέσα από YouTube, από άλλους graphic designers ή προγραμματιστές, ποια εργαλεία χρησιμοποιούν, ας πούμε το Framer, το Figma, για σχεδιασμό της σελίδας ή σχεδιασμό, το design της σελίδας, το Canva για σχεδιασμό γενικά social media posts, graphic design. Μέσω του Canva δηλαδή κάποιος μπορεί άνετα να μάθει να το χρησιμοποιεί, να πάρει εμπειρία σε αυτό και μετά να αρχίσει να βρίσκει τους πρώτους συνεργάτες, τους πρώτους πελάτες, ώστε να ξεκινήσει να δουλεύει remote. Ιδανικά, θα πρότεινα, ίσως ο πιο εύκολος τρόπος είναι να ξεκινήσεις με το local community που έχεις, να βοηθάς εκεί και μετά σιγά σιγά, όταν έχεις αποκτήσει εμπειρία μετά από 1 χρόνο, να προσπαθήσεις να βγεις remote εκτός χώρας ή εκτός της περιοχής σου, ας πούμε, να κοιτάξεις την πρωτεύουσα ή μια άλλη πόλη κτλ. Τα αγγλικά είναι πάρα πολύ σημαντικά, που είναι κάτι που μαθαίνετε στην πορεία. Δηλαδή, μια βασική γνώση είναι ok, αρκεί να έχει κάποιος διάθεση να μάθει και να εξελιχθεί. Προφανώς οποιαδήποτε άλλη γλώσσα, δηλαδή γαλλικά, ισπανικά, βοηθάνε πάρα πολύ. Κάποια πράγματα που πρέπει να γνωρίζεις για το freelancing είναι ότι πρέπει να έχεις μεγάλη κοστολόγηση. Συνήθως βοηθάει να σκέφτεσαι με βάρος την ώρα σου, δηλαδή ότι κάθε μία ώρα κοστίζει τόσο, άρα για αυτό το project θέλω 20 ώρες, αυτή είναι η δουλειά. Κάποια πράγματα που θα μάθεις με την εμπειρία, που θα μάθει κάποιος με την εμπειρία, είναι τι ακριβώς πρέπει να παραδώσεις, να συμφωνήσεις για αυτά που πρέπει να παραδώσεις, να γνωρίζεις τι δεν πρέπει να κάνεις και να εξηγήσεις στον πελάτη σου, ας πούμε, ή σε αυτόν που συνεργάζεται, ότι
η δουλειά μου κοστίζει τόσο, εγώ θα κάνω αυτά, να στείλεις ένα email, ένα doc που να εξηγεί ακριβώς τι θα κάνεις, έτσι ώστε να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ώστε να μην πάθεις burnout στην αρχή και να μην περιμένουν πάρα πολλά από σένα με πάρα πολύ μικρό κόστος, ας πούμε. Όποιος ενδιαφέρεται για remote δουλειά, να προσπαθήσει να βρει ένα skill που θέλει και τον ενδιαφέρει να μάθει και να εξελίξει. Να ξεκινήσει να δουλεύει με φίλους και γνωστούς και να κάνει κάποια real cases. Μετά να φτιάξει ένα portfolio και από εκεί και πέρα να προσπαθήσει να βγει εκτός του region. Αν δεν μπορεί μέσω του να μιλάει άμεσα και να γνωρίζει πελάτες έτσι, μπορεί να ψάξει πλατφόρμες όπως είναι το Upwork, το Fiverr, στο Reddit, ας πούμε, υπάρχουν τεράστιες ευκαιρίες. Οπότε αυτό θα πρότεινα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.